Όταν ο Παναθηναϊκός φέτος ξεκίνησε και είχε 0 βαθμούς στην αρχή του πρωταθλήματος, λέγανε ότι εμείς είμαστε ευρωπαϊκή ομάδα, εμείς θα πάρουμε τα ευρωπαϊκά κύπελα. Δεν μας ενδιαφέρει το ελληνικό πρωτάθλημα. Κάποια στιγμή ήρθαν, το έφεραν τα πράγματα έτσι και διεκδικούν το πρωτάθλημα. Αλλά ήρθαν τα πράγματα και έτσι που τώρα ζορίζονται. Και τώρα από τόμος αρχίζουν και μας λένε ότι το πρωτάθλημα δεν είναι αξιόπιστο. Βλέπουμε και πάνε στην Επιτροπή Διαιτησίας και λένε ότι δεν θέλουμε τον Α ή Β διαιτητή. Ας δώσουν ένα κατάλογο, εν πάση περιπτώσει, με τους διαιτητές που θέλουν. Είδαμε την καλή ομάδα στα Γιάννενα που με κάθε σφύριγμα του διαιτητή διαμαρτύρονται και φωνάζουν. Στην Ευρώπη όμως κότες. Μέσα στον Απρίλιο ξεκινάει η κατεδάφιση του σταδίου Καραϊσκάκη και μέχρι τα τέλη Ιουλίου του 2004 θα είναι έτοιμο το νέο υπερσύγχρονο γήπεδο παρακάτω. Επίσης μέσα μέχρι το καλοκαίρι θα έχει ολοκληρωθεί η κατασκευή ενός υπερσύγχρονου νέου αθλητικού κέντρου στο Ρέντι. Μπροστά σε αυτό το κέντρο η Παιανία δεν μετράει.